Γενικά στις ανεπτυγμένες κοινωνίες το φάρμακο χαρακτηρίζεται ως κοινωνικό αγαθό, άρα οι απαιτήσεις της κοινωνίας για το φάρμακο είναι υψηλές τόσο σε επίπεδο ποιότητας όσο και σε επίπεδο κόστους, δηλαδή θα πρέπει να τοποθετηθούν στο κουτί και μαζί με μία οδηγία τοποθετούνται στο κουτί. Το κουτί αυτό κλείνεται, ζυγίζεται σε μία ζυγιστική μηχανή έτσι ώστε να ελεγχθεί ότι περιέχει ακριβώς αυτά που πρέπει να περιέχει, δηλαδή τον σωστό αριθμό blister. Τα κουτιά οδηγούνται σε μία μηχανή ομαδοποίησης, όπου ομαδοποιούνται με κάποια ταινία πολυεθυλενίου σε ομάδες συγκεκριμένου αριθμού και τοποθετούνται στα χαρτοκιβώτια. Κάθε ένα στάδιο από αυτά που περιέγραψα